Καλώς ήρθατε στο βίντεο για την εφαρμογή τεχνικών ενίσχυσης και ανατροφοδότησης στην εικονική πραγματικότητα VR. Η θετική ενίσχυση στην VR μπορεί να λάβει τη μορφή εικονικών ανταμοιβών, βραβείων ή λεκτικής επιδοκιμασίας από τα avatar μετά την ολοκλήρωση μιας διδακτικής άσκησης. Η αρνητική ενίσχυση στην VR μπορεί να εφαρμοστεί με την αφαίρεση των παραγόντων που προκαλούν άγχος ή των αρνητικών ερεθισμάτων όταν πραγματοποιούνται οι σωστές ενέργειες. Τεχνικές παιχνιδοποίησεις, όπως συστήματα πόντων και επίπεδα, μπορούν να ενσωματωθούν στη VR για την ενίσχυση της μάθησης. Η άμεση ανατροφοδότηση στην εικονική πραγματικότητα επιτρέπει στους μαθητές να λαμβάνουν οπτική ή ακουστική ανατροφοδότηση κατά την εκτέλεση των εργασιών, καθιστώντας την μαθησιακή εμπειρία πιο διαδραστική. Η διαμορφωτική ανατροφοδότηση παρέχει στους μαθητές συνεχείς αξιολογήσεις που τους βοηθούν να βελτιωθούν. Η τελική ανατροφοδότηση αξιολογεί τη συνολική απόδοση του μαθητή μετά την ολοκλήρωση ενός μαθήματος, βοηθώντας τους μαθητές να αξιολογήσουν την πρόοδό τους και να εντοπίσουν τους τομείς που χρειάζονται βελτίωση. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο σχετικά με την εφαρμογή τεχνικών ενίσχυσης και ανατροφοδότησης στην εικονική πραγματικότητα.